Μάλλον. Μην το κόψω κι εγώ. Μάλλον, ξέρετε, θα κόψω ένα τελείως, να σας το δείξω και ένα άλλο θα το κάνω έτσι. Θέλω να δείτε πώς είναι μέσα. Είδατε, κοιτάξτε, φαίνεται και το τυρί και το παριζάκι. Το κασέρι έχει λιώσει, έχουν γίνει, είναι πάρα πολύ... Αχ, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα κόψω ένα άλλο για να σας το δείξω έτσι πως θέλω να το προσφέρετε. Πρόταση σερβιρίσματος, όπως τη λέω εγώ. Το κόβουμε να μην κοπεί. Είναι πολύ ωραίο για μπουφέ, παιδιά. Είναι για μπουφέ, είναι τέλειο. Έτσι, δεν θα το κόψετε τελείως. Έτσι, λίγο. Μια φέτα παριζάκι, δηλαδή ήταν έτσι, θα την κόψετε στη μέση, να γίνει μισή και έτσι πως είναι αυτό, θα το κάνετε ρολάκι, για να το δείξω εδώ, έτσι λεπτό.